Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Blockhaven και στο Blockhaven θα παίξουμε στην ουσία Criminal. Δεν ξέρω το πρώτο μου βίντεο και θα φτάσει στις 50 εγγραφές. Γι' αυτό θα φτάσουμε. Λοιπόν, σήμερα θα παίξουμε Criminal και θα παίξουμε Criminal και θα πρέπει να γίνουμε καλύτεροι στο Criminal. Θα παίξουμε και μετά θα δούμε τι θα γίνει. Λέτε να μας κυνηγήσει η αστυνομία, θα το δούμε μετά. Οπότε ψάχνω λίγο εγώ τον κλέφτη και ορίστε. Αυτός είναι ο κλέφτης μας. Και θα πάμε το Criminal αυτό. Και τώρα θα το δούμε, θα πάμε να δούμε, να κλέψουμε κάτι. Και θα σας δείξω ένα κόμμα που μπορείτε να κλέψετε. Θα σκάφει το box. Θα πάρουμε ένα τέτοιο και θα πάρουμε πόδια. Φυσικά το θέμα είναι να πάρω αυτό. Τόσο απλό πήρα μια βαλίτσα. Πάρουμε τσεκούρι που το χρειαζόμαστε. Και θα τα δύο. Και πάμε λοιπόν. Ξεκινάμε. Μην ακούτε αυτά. Αυτά είναι για άλλη μέρα. Τους πάντων πάμε να κλέψουμε. Γιατί πάμε αυτό. Και λοιπόν θα κλέψουμε στην ουσία. Δεν θα την κλέψουμε και την επάνω τράπεζα. Εντάξει παιδιά, εγώ ήθελα πάρα πολύ να παίξω Blockhaven και παίζω πάρα πολλά χρόνια και τα ξέρω. Αυτή την κάρτα θα την πάρω με αυτή την πράσινη μετά. Και μετά κατεβούμε εδώ, βλέπετε, μετά κατεβούμε. Θα το ξέρετε σίγουρα. Και θα πάμε και θα βλέπουμε. Λοιπόν, από πού πρέπει να αρχίσουμε, θα αρχίσουμε από αυτή. Πρόσεχτε αυτά λέγεται. Παιδιά, έκανα ναι, πάτησα το γράφει στο λάθος. Δεν το πατάς στο λάθος. Τέλεια. Εδώ θα κάνουμε και ορίστε παιδιά, περάσαμε το πρώτο. Το επόμενο θα γίνει εδώ. Ξεκινάμε. Ναι, θα σας επιθυμίσω. Όχι, μετά θα σας πω. Και λοιπόν, εσείς που παίζετε Blockhaven με λένε TT3D, κάτω σας το γράψω εδώ, κοιτάξτε πώς με λένε. Στο Blockhaven με λένε TT11, έτσι με λένε. Και έτσι όσοι είναι από εδώ subscriber θα τους κάνω invitation και θα κάνω friends, όπως αυτός, ο Κάμεν είναι subscriber και ο Liker. Αυτοί είναι οι 3 subscribers. Και έτσι θα μπορώ να σας κάνω invitation εδώ. Και αυτοί οι 3 είναι subscriber μου. Γι' αυτό κάνω subscribe για να σε κάνω φίλο. Με λένε DDD11. Να, νέο friends. Οπότε παιδιά, αυτό ήταν όλο. Καταλαβαίνετε πώς γίνεται. Για μπορείς να φτάσεις τις 50 εγγραφές. Καταλαβαίνετε ό,τι θα κάνω. Τώρα πάμε για τώρα. Πού πάω μέσα, όχι, εδώ πάμε. Θα τα αφήνω και πολύ καλά. Πάμε εδώ. Πάμε πάλι με το τσουκούρι. Γι' αυτό κάντε subscribe, like και αυτό το καμπανάκι που έχει και να γράψετε το όνομά μου, το DDD11, και όταν το γράψετε θα σας κάνω friends και θα παίζουμε μαζί Blockhaven. Οπότε αν θέλετε να παίξουμε μαζί Blockhaven παρέα θα είναι πολύ ωραία, θα περάσουμε τέλεια. Οπότε κάνε subscribe και γράψε το όνομά μου στο Roblox και θα γίνεις ένας μάγκας. Είσαι ένας μάγκας αν έκανες subscribe. Και γράψε κάτω στα σχόλια, θέλω να με κάνεις φίλο. Θα μου στέλνετε από τα σχόλιά σας, εγώ τα σχόλιά σας, τα ονόματά σας, πώς σας λένε στο Roblox, και θα σας κάνω φίλο.
Και έτσι μετά θα σας κάνω φίλο, θα μπορούμε να παίζουμε μαζί. Καταλάβατε? Ας πούμε γράψτε εμένα, θα σας δείξω μετά. Τώρα φεύγουμε. Να, αν δεν βλέπετε, αυτό είναι το account που θα σας δείξω. Που είναι, να το, αυτό είναι το όνομά μου, όπως βλέπετε, DDD11. Και άμα το γράψετε θα παίζουμε παρέα. Σας τα έχω πει αυτά, οπότε να ξέρετε. Και πάμε λοιπόν, κλέψαμε όλες αυτές τις βαλίτσες, παιδιά, δείτε. Δείτε πόσες βαλίτσες κλέψαμε. Και πάμε να νοικιάσουμε ένα σπίτι και να χαλαρώσουμε. Και θα χαλαρώσουμε και μετά θα δω τι θα κάνουμε. Παιδιά, στην ουσία θα παίρνουμε πολύ ωραία, θα παίξουμε πολύ καλά μαζί. Και έχω να σας πω κι άλλα πράγματα. Διότι έχω να σας πω κι άλλα πράγματα που θέλω να κάνουμε μαζί. Άμα θα μπείτε στο Roblox, θα πρέπει να σας παρακαλώ, please subscribe. Και άμα κάνεις την εγγραφή θα γίνεις ένα μάγκας και θα γράψετε το, θα σας στείλω θα σας δείξω μετά το όνομά μου και εσείς θα το γράψετε και μετά θα διαβάσω τα σχόλιά σας, θα γράφετε τα ονόματα και θα με δεχτείτε βέβαια, γιατί θα γράφετε τα όνομα, υποτίθεται τα ονόματά σας, πώς σας λένε στο Roblox και θα σας κάνω add friend. Και θα πρέπει να με δεχτείτε για να παίζουμε παρέα, καταλάβατε? Αυτό είναι όλο. Ευχαριστώ που είδατε το βίντεο, αν σας άρεσε και μην ξεχάσεις subscribe για να γίνεις μέλος του καναλιού μου, για να γίνεις ένας μάγκας. Γεια!